Εν μέσω του θορύβου του χριστουγεννιάτικου πάρτι, η Emily Gokar πήρε το smartphone μου. Το τηλέφωνό μου δεν λειτουργεί σωστά κατά κάποιον τρόπο, οπότε επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω το δικό σας για μια στιγμή. Το είπε αυτό και με εξασκημένη ευκολία άρχισε να το χειρίζεται, εκείνη τη στιγμή, ή δεν υποψιάστηκα τίποτα. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι εκείνη ακριβώς τη στιγμή, $8.000 θα μεταφέρονταν από τον λογαριασμό μου στον δικό της, και όταν την αντιμετώπισα γι' αυτό, δεν πίστευα στα αυτιά μου με αυτά που είπαν οι γονείς μου. Δεν πειράζει. Απλά κάνε πάλι οικονομία. Μπορείς να το κάνεις σωστά, Ρέιτσελ. Εκείνη τη στιγμή κάτι έσπασε με δυνατό θόρυβο, όλος ο θυμός, η θλίψη, η παραίτηση που είχα θάψει βαθιά στο στήθος μου, ξεχύθηκαν όλα μαζί. Να τα ξανασώσει. Ξέρεις πόσα χρόνια μου πήρε για να μαζέψω αυτό το ποσό. Καταλαβαίνεις πόσο ήταν απόδειξη των προσπαθειών μου. Ονειρευόμουν το μέλλον, υπέμεινα τα πάντα σχετικά με τη δουλειά και τη ζωή και το έχτιζα σταθερά. Πώς μπορείς, λοιπόν, να γελάς ενώ λες αδιάφορα, απλά κάνε πάλι οικονομία. Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Μέχρι τότε, επειδή ήταν η οικογένειά μου, παρέμεινα σιωπηλός. Έκλαψα, παραιτήθηκα από τον εαυτό μου και το άφησα να περάσει, αλλά τώρα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Αποφάσισα εκείνη τη στιγμή. Δεν θα του συγχωρούσα ποτέ. Απολύτως όχι. Δεν θα αφήσω κανένα να ανακατευτεί με το όνομά μου, τα χρήματά μου ή το μέλλον μου χωρίς την άδειά μου. Θα είμαι με την πλευρά που θα διεκδικήσει όμικρον με τόνο, τι μου ανήκει, είμαι η Ρέιτσελ. Θα γίνω τρίτη στο Go φέτος. Δουλεύω σε γραφείο στην πόλη και ζω μόνη μου. Είναι ένα μέτριο δωμάτιο, αλλά ήσυχο και άνετο, και μου αρέσει. Τα Σαββατοκύριακα, διαβάζω βιβλία στο αγαπημένο μου καφέ ή περπατάω στο κοντινό πάρκο. Δεν είναι φανταχτερά με κανέναν τρόπο, αλλά νιώθω ότι έχω χτίσει μια ήρεμη ζωή με τον δικό μου τρόπο. Έχω μια λογική σχέση με την οικογένειά μου, αλλά διατηρώ κάποια απόσταση από αυτήν. Η μικρότερη αδελφή μου, η Έμιλι, συνηθίζει να ξοδεύει αφιδώς και η οικογένειά μας είναι επίοικης απέναντί της. Η Έμιλι, 5 χρόνια μικρότερη από μένα, έχει χαριτωμένη εμφάνιση και οι γονείς μου την κακομαθαίνουν σαν λουλούδι, ενώ εμένα μου έβαζαν ρούχα που μου έδιναν οι συγγενείς. Έλεγαν για την Έμιλι, είναι πολύ λυπηρό να της δίνεις ρούχα που της έδιναν οι συγγενείς, και πάντα της αγόραζαν καινούρια πράγματα, παρόλο που είμαστε και οι 2 κόρες, ως μεγαλύτερη αδελφή μου έλεγαν, εσύ είσαι η μεγαλύτερη αδελφή, γι' αυτό κάνε υπομονή, και με ανάγκασαν να υπομείνω πολλά πράγματα. Πάντα ήμουν αναγκασμένη να το κάνω από τότε που ήμασταν μικρές, δεν φίδονταν εξόδων για την Έμιλι, αλλά σχεδόν πάντα μου ζήλευαν όποτε ζητούσα κάτι. Δεν μπορούσα να παραπονεθώ γιατί έτσι ήμουν, αλλά ακόμα και από παιδί ένιωθα θλίψη, νομίζω ότι η διαφορετική μεταχείριση που δεχόμασταν έχτισε ένα αόρατο τείχος ανάμεσα σε μένα και την οικογένειά μου. Έτσι, αμέσως μετά την αποφοίτησή μου από το Λύκειο, μετακόμισα και άρχισα να ζω μόνη μου. Φυσικά, δεν υπήρχε καμία υποστήριξη από την οικογένειά μου, αλλά η χαρά που απελευθερώθηκα από την ασφικτική ατμόσφαιρα με την οικογένειά μου ήταν μεγαλύτερη από τη μοναξιά, και σε αυτό με στήριξε ο σύντροφός μου, ο Μάικλ Τόμψαν. Βγαίνω με τον Μάικλ εδώ και σχεδόν 2 χρόνια. Είναι δικηγόρος και για να είμαι ειλικρινής κερδίζει αρκετά χρήματα, είναι αξιόπιστος σε σημείο που νιώθω ότι είναι πολύ καλός για μένα και νιώθω ασφάλεια όταν είμαι μαζί του. Τον τελευταίο καιρό έχουμε αρχίσει να μιλάμε λίγο για το μέλλον, ωστόσο, δεν έχω πει στην οικογένειά μου για το επάγγελμα του Μιχαήλ. Ή μάλλον, δεν έχω καμία πρόθεση να τους το πω. Διότι μόλις οι γονείς μου ακούσουν δικηγόρος, θα επικεντρωθούν στα χρήματα και το κύρος και όχι στον χαρακτήρα του, φοβάμαι ότι θα τον χρησιμοποιούσαν ως κάποιο βολικό εργαλείο. Γι' αυτό λέω απλώς ότι έχω έναν σύντροφο και κρατάω τις λεπτομέρειες ασαφείς. Η οικογένειά μου έχει ρωτήσει πολλές φορές. Γιατί δεν τον φέρνεις εδώ? Αλλά πάντα το απέφευγα αόριστα. Κοιτάζοντας πίσω τώρα, χαίρομαι πραγματικά που δεν τους είπα ποτέ για το επάγγελμά του. Αν το έκανα, θα γινόταν ακόμα πιο ενοχλητικό. Η ζωή μου είναι δική μου. Κρατάω ένα σεμνό όριο, ώστε κανείς να μην μπαίνει πολύ βαθιά, για έτσι ζω, καθώς πλησίαζε ο χειμώνας. Έλαβα την ετήσια πρόσκληση της οικογένειάς μου για το χριστουγεννιάτικο πάρτι.
Παρόλο που συνήθως κρατώ αποστάσεις σε αυτή τη μία σε ένα μέρα, με κάποιο τρόπο αποφασίζω να εμφανιστώ. Μάικλ, θα πάω και φέτος στο σπίτι των γονιών μου για τα Χριστούγεννα. Το είπα αυτό δείχνοντάς του το γράμμα. Εκείνος σήκωσε το βλέμμα του από τη μελέτη του και χαμογέλασε απαλά. Αλήθεια. Τι θέλεις να κάνει? Να πά. Όχι, δεν χρειάζεται να έρθεις. Αν μάθουν για σένα, είμαι σίγουρος ότι θα δημιουργήσει προβλήματα. Ειδικά αν μάθουν για τη δουλειά σου, θα σε δουν σαν μηχανή μετρητών. Το μισό αυτό, συνέχισα, διστάζοντας ελαφρώς. Ο Μάικλ έγνεψε. Αν αισθάνεσαι έτσι. Δεν θα πάω τότε. Δεν είναι όμως κάτι που πρέπει να κάνεις μόνο και μόνο για να αποφύγεις να νιώσεις άσχημα. Περίμενε πρώτα να νιώσεις ότι έχεις ηρεμήσει μέσα σου. Ο Μάικλ χαμογέλασε λίγο, και εξάλλου, όσο έχω εσένα, δεν χρειάζομαι τίποτα άλλο. Αυτά τα λόγια γέμισαν την καρδιά μου με ζεστασιά. Έσφιξα σφιχτά το χέρι του. Αλλά κάπου βαθιά μέσα μου, είχα την αίσθηση ότι κάτι θα συνέβαινε φέτος, τότε ήρθε η μέρα των Χριστουγέννων. Γύρισα στο σπίτι των γονιών μου για πρώτη φορά μετά από καιρό και περιτριγυρίστηκα από ζεστά γέλια στο σαλόνι της οικογένειας, διακοσμήσεις, το αλμυρό άρωμα ψητού κοτόπουλου, οι ενθουσιασμένες φωνές των παιδιών. Ήταν σαν ένα τέλειο, κλασικό οικογενειακό χριστουγεννιάτικο πάρτι. Στη μέση του πολύβου πάρτι, η μητέρα μου ψιθύρισε σιγανά στο αυτί μου, «Ρέιτσελ, έπρεπε να έρθει μαζί σου, ήθελα πραγματικά να τον γνωρίσω». Το είπε αυτό, όπως το έκανε κάθε χρόνο. Και εγώ απάντησα με έναν ελαφρώς απολογητικό τόνο. Δεν μπορούσε να έρθει λόγω δουλειάς. Εκείνη ξυφούλκησε και συνέχισε με ελαφρώς περιπεκτικό τόνο. Τι είδους δουλειά είναι αυτή στο τέλος της χρονιάς? Να δουλεύει μέχρι τα Χριστούγεννα χωρίς καν να κάνει διάλειμμα, δεν πρέπει να έχει πραγματική δουλειά. Θα πρέπει να σταματήσεις να βγαίνεις με έναν άντρα που πιθανότατα ούτε αυτός κερδίζει πολλά. Το γέλασα, αλλά τα λόγια της άφησαν ένα μικρό αγκάθι στην καρδιά μου. Νιώθοντας λίγο κουρασμένη, κάθισα σε μια καρέκλα δίπλα στον τοίχο. Τότε ήταν που η Έμιλι μου μίλησε επιτέλους. «Ρέιτσελ, μπορώ να δανειστώ το τηλέφωνό σου για λίγο?» Προσπαθούσα να στείλω ένα δώρο σε έναν φίλο, αλλά η τραπεζική μου εφαρμογή δεν με αφήνει να συνδεθώ στο τηλέφωνό μου. Λέει συνέχεια κάτι για κάποιο σφάλμα. «Μπορώ να δανειστώ το τηλέφωνό σου για λίγο?» «Ένα δώρο?» «Ναι, έχασε πρόσφατα τη δουλειά της. Απλά θέλω να νιώσει ζεστά αυτά τα Χριστούγεννα. Απλά πρέπει να συνδεθώ στην τραπεζική μου εφαρμογή. Αυτό είναι όλο. Θα αποσυνδεθώ αμέσως μετά, φυσικά», δίστασα για μια στιγμή, αλλά η Έμιλι έδειχνε σοβαρή. Πάντα ήταν καλή στο να λέει ψέματα, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν είχα κανένα πραγματικό λόγο να την αμφισβητήσω. «Εντάξει. Μόνο για λίγο». Ξεκλείδωσα το τηλέφωνο και της το έδωσα. Η Έμιλι κάθισε σε έναν κοντινό καναπέ, αποφεύγοντας το βλέμμα μου, και άρχισε να σαρώνει την οθόνη. «Όλα έτοιμα». «Ευχαριστώ». Αυτό είπε λίγα λεπτά αργότερα και επέστρεψε το τηλέφωνο. Ακριβώς όπως το είχε πει, η οθόνη έδειξε τη σελίδα σύνδεσης. «Εντάξει. Ώρα για την ανταλλαγή δώρων. Ρέιτσελ, έλα να με βοηθήσεις». Φώναξε η χαρούμενη φωνή της μητέρας μου και εγώ έβαλα γρήγορα το τηλέφωνο στην τσάντα μου. Η Έμιλι είχε το τηλέφωνό μου μόνο για λίγα λεπτά, σκέφτηκα, ακόμα και έτσι, κάτι δεν καθόταν καλά στο στήθος μου. Δεν μπορούσα να εξηγήσω το γιατί. Απλά το ένιωθα παράξενο. Η έκφραση στο πρόσωπο της Έμιλι τότε, ήταν σαν κάποιος που είχε κάνει φάρσα. Ακόμα και ο τρόπος που ζήτησε να δανειστεί το τηλέφωνο. Μου φάνηκε λίγο αφύσικος. Όχι, ίσως φαντάζομαι πράγματα, αλλά και πάλι, εκείνη η νύχτα τελείωσε χωρίς να συμβεί κάτι ιδιαίτερο. Αλλά για κάποιο λόγο, ένιωθα παράξενα εξαντλημένη, καθώς οι συγγενείς είχαν μαζευτεί και τα πράγματα ήταν ζωηρά, αποφάσισα να μείνω το βράδυ στο σπίτι των γονιών μου. Το επόμενο πρωί, ακόμα και μετά το ξύπνημα, αυτό το ανήσυχο συναίσθημα δεν έφυγε. Όχι, στην πραγματικότητα, είχε γίνει πιο έντονο, γιατί η Έμιλι δεν χρησιμοποίησε το τηλέφωνο δίπλα μου. Έπιασα το τηλέφωνο μου δίπλα στο μαξιλάρι.
Δεν ήμουν σίγουρη τι προσπαθούσα να κάνω, αλλά ένιωθα ότι έπρεπε να ελέγξω κάτι. Άνοιξα την τραπεζική εφαρμογή και έλεγξα το ιστορικό των συναλλαγών, και εκεί ήταν ξεκάθαρα καταγεγραμμένη μια μεταφορά $8.000. Το όνομα του παραλήπτη ήταν Emily Gokar, η αδελφή μου. Όσες φορές και αν κοίταξα τις λεπτομέρειες της συναλλαγής στην οθόνη, δεν πίστευα στα μάτια μου. Ακόμα και έτσι, τίποτα δεν είχε αλλάξει. Χθες το βράδυ. Εκείνα τα λίγα λεπτά που η αδελφή μου είχε το τηλέφωνό μου, εκείνη τη στιγμή, εκείνη. Με τίποτα. Αποκλείεται, κοιτάζοντας πίσω, είχα μια ιδέα. Πρόσφατα, η Έμιλι έπαιζε με το τηλέφωνό μου χωρίς να με ρωτήσει. Είχε γελάσει λέγοντας, απλά έψαχνα κάτι, αλλά ίσως εκείνη τη στιγμή, είχα αποθηκεύσει τα στοιχεία σύνδεσης μου στην ηλεκτρονική τράπεζα στην εφαρμογή σημειώσεων του τηλεφώνου. Είναι πολύ πιθανό να το είδε. Όταν το συνειδητοποίησα αυτό, μια ανατριχύλα έτρεξε στη σπονδυλική μου στήλη. Δεν ήθελα να το πιστέψω, αλλά δεν μπορούσα να σκεφτώ καμία άλλη εξήγηση. Πετάχτηκα από το κρεβάτι και, χωρίς καν να βάλω παλτό, βγήκα βιαστικά από το δωμάτιο, έτρεξα στο διάδρομο και άνοιξα την πόρτα του διπλανού δωματίου χωρίς να χτυπήσω. Έμιλι. Η αδελφή μου, που έπαιζε στο τηλέφωνο της στο κρεβάτι, με κοίταξε ξαφνιασμένη. Τι στο διάολο. Είναι νωρίς το πρωί. Τι είναι αυτό? $8.000 μεταφέρθηκαν από τον λογαριασμό μου ακριβώς την ώρα που χρησιμοποιούσες το τηλέφωνο μου χθες. Το πρόσωπο της σφίχτηκε αμέσως. Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάς. Με κατηγορείς, Έμιλι, είδες το σημείωμα στο τηλέφωνό μου με τον κωδικό μου, έτσι δεν είναι? Τι? Δεν είδα ποτέ τίποτα. Και γιατί να κρατήσεις κάτι τόσο σημαντικό στο τηλέφωνο σου εξ αρχής? Τότε ποιος άλλος θα μπορούσε να το έχει κάνει? Τελικά, έβγαλε έναν προκλητικό αναστεναγμό και σήκωσε τους ώμους. Θεέ μου, είσαι τόσο δραματική. Ήταν μόνο $8.000. Μην είσαι τόσο τσιγκούνης. Τι? Αγόρασα ένα σπίτι. Τα χρησιμοποίησα για την προκαταβολή. Σήμερα είναι η προθεσμία πληρωμής. Τα χρειαζόμουν. Μια προκαταβολή. Σε τι? Είναι ένα υπέροχο σπίτι. Ένα για το οποίο έκανα αίτηση. Στην πραγματικότητα, η υποθήκη είναι στο όνομά σου. Τι? Στο όνομά μου. Λοιπόν, δεν μπόρεσα να πάρω έγκριση. Αλλά πρόκειται να γίνει οικογενειακό σπίτι στο μέλλον, σωστά? Οπότε δεν πειράζει. Το μυαλό μου έμεινε τελείως κενό. Χωρίς να το γνωρίζω, είχε συναυθεί υποθήκη στο όνομά μου και $8.000 είχαν χρησιμοποιηθεί ως προκαταβολή. Είμαστε οικογένεια, οπότε δεν τρέχει τίποτα. Μπορείς να μαζέψεις πάλι χρήματα, σωστά? Κάνε όμικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορείς, Ρέιτσελ. Το μηδίαμα της Έμιλι και τα ανέμελα λόγια της διαπέρασαν το στήθος μου σαν κρύα λεπίδα. Γιατί? Γιατί χρησιμοποίησες τα χρήματά μου χωρίς να με ρωτήσεις? Η φωνή μου υψώθηκε και ακριβώς τότε, βήματα πλησίασαν από τον διάδρομο. Εσείς οι δύο μαλώνετε πάλι. Μην φωνάζετε το πρωί, ενοχλείτε τους γείτονες. Όχι, μαμά, άκου. Η Έμιλι μετέφερε χρήματα από το λογαριασμό μου χωρίς άδεια. Ρέιτσελ, ύψωσε τη φωνή της η μητέρα μου. Πάλι γκρινιάζεις για κάτι τόσο μικρό. Απλά μάζεψε πάλι τα $8.000. Τι? Αν η Έμιλι είχε πρόβλημα, είναι δική σου δουλειά να βοηθήσεις. Είσαι η μεγαλύτερη αδελφή, σωστά? Σταμάτα να είσαι τσιγκούνης και άφησέ το. Τα λεφτά έρχονται και φεύγουν, ο πατέρας μου παρενέβη από τον καναπέ, αφήνοντας στην άκρη την εφημερίδα του. Ακριβώς. Ζεις μόνη σου και κάνεις όμικρον με τόνο, τι θέλεις, έτσι δεν είναι. Οπότε έχεις τα επιπλέον χρήματα. Το να δώσεις μερικά στην αδελφή σου είναι φυσικό, αυτό που εκείνοι έβλεπαν ως φυσικό, για μένα ήταν σαν κόλαση. Βοήθεια. Αυτό είναι κλοπή. Χαχα, μην υπερβάλλεις. Δεν πειράζει, είμαστε οικογένεια,
τα απρόσεκτα λόγια και η συμπεριφορά τους έκαναν τα συναισθήματα που είχα καταπιέσει για τόσο καιρό να ξεχυλήσουν, αναμειγνύοντας τα δάκρυα με τον θυμό. Έφυγα βιαστικά από το δωμάτιο, τρέμοντας από τη συγκίνηση, προσπαθώντας με κάθε τρόπο να συγκρατηθώ, άφησα σιωπηλά τη θέση μου. Ο κρύος αέρας με έσπρωξε προς τα εμπρός. Εκείνη τη στιγμή, πήρα την απόφασή μου. Να τα μαζέψω πάλι. Ποιος τους έδωσε το δικαίωμα να καταπατούν τη ζωή κάποιου άλλου με αυτόν τον τρόπο? Η μάχη μου ξεκίνησε τότε, έφυγα ορμητικά από το σπίτι των γονιών μου. Γεμάτη οργή και απογοήτευση, και επέστρεψα στο διαμέρισμά μου. Καθώς άνοιξα τη βαριά πόρτα, εκεί με περίμενε ο Μάικλ. Είχε τη συνηθισμένη του ήρεμη έκφραση και αμέσως κατάλαβα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. «Τι συνέβη, Ρέιτσελ?» Πέταξα την τσάντα μου στο πάτωμα και, κρατώντας τα μάτια μου χαμηλά, έβγαλα με το ζόρι τις λέξεις. Η αδελφή μου αγόρασε ένα σπίτι, προφανώς, και χρησιμοποίησε $8.000 από τον λογαριασμό μου ως προκαταβολή, χωρίς να μου το πει. Οι γονείς μου είπαν απλώς, «Μπορείς να κάνεις πάλι οικονομίες». Δεν μπορώ να το πιστέψω, άφησα έναν αναστεναγμό. Αυτό είναι τρομερό. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι η οικογένειά σου θα το έκανε αυτό, κοίταξα ψηλά και είπα, με τη φωνή μου να τρέμει. Δεν μπορώ να τους εμπιστευτώ πια. Δεν μπορώ να τους συγχωρήσω. Αλλά νιώθω ότι κρύβεται κάτι ακόμα μεγαλύτερο πίσω από αυτό. Ο Μάικλ άκουσε ήσυχα και χαμήλωσε το βλέμμα του βαθιά σκεπτόμενος. Όταν πρόκειται για την οικογένεια, είναι φυσικό να γίνεσαι συναισθηματικός. Αλλά με τη δουλειά μου. Έχω αντιμετωπίσει πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Ειλικρινά, αυτό μπορεί να είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Τι? Για παράδειγμα, μπορεί να έχει γίνει κατάχρηση της ταυτότητάς σας και να υπάρχουν μη εξουσιοδοτημένα δάνεια που έχουν συναυθεί στο όνομά σας και τα οποία δεν γνωρίζετε καν. Αυτή τη στιγμή, πρόκειται απλώς για εικασίες, αλλά το πρώτο βήμα είναι να ζητήσετε την πιστωτική σας αναφορά και να ερευνήσετε. Έκανα ένα μικρό νεύμα στα λόγια του. Από εκεί και πέρα, ο Μάικλ έδρασε με εκπληκτική ταχύτητα. Ως δικηγόρος με εμπειρία σε υποθέσεις κλοπής ταυτότητας και απάτης, ξεκίνησε αμέσως τη διαδικασία για την ανάκτηση των πιστωτικών μου αρχείων. Θα ελέγξω τις πιστωτικές σας αναφορές. Αν υπάρχει κάτι ύποπτο, θα το βρούμε αμέσως. Χρησιμοποίησε το δίκτυο της δικηγορικής του εταιρείας για να αποκτήσει πρόσβαση σε λεπτομερή ιστορικά πιστωτικών και δανείων από πολλούς πιστωτικούς οργανισμούς με το όνομά μου, λίγες ημέρες αργότερα, όταν άνοιξα την έκθεση που μου έδωσε. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Περιελάμβανε χρέη που δεν είχα δει ποτέ πριν. Κάθε σύμβαση θα μπορούσε να είναι μικρή μεμονωμένα. Αλλά συσσωρευμένα με τα χρόνια, έφταναν τα $30.000, έμεινα άφωνη. Πιστωτικά συμβόλαια. Όλες οι υπογραφές είναι διαφορετικές. Αν κάνουμε ανάλυση γραφής, πιθανόν να αποδειχθεί ότι κανένα από αυτά δεν είναι δικό σου. Σου φαίνεται κάποιο από αυτά γνωστό? Ρώτησε ήσυχα ο Μάικλ. Όχι, κανένα από αυτά. Δεν τα έχω ξαναδεί αυτά. Εγώ δεν τα έχω ξαναδεί. Έγνεψε και μου έδωσε ένα άλλο σετ εγγράφων. Ανατρίχιασα. Οι υπογραφές στα συμβόλαια δεν ήταν σαφώς δικές μου. Κάποιες ήταν οδοντωτές, κάποιες υπερβολικά στρογγυλεμένες. Αν τα είχα γράψει εγώ, η γραφή δεν θα ήταν τόσο ασυνεπής. Επίσης, τα πιστοποιητικά εισοδήματος που υποβλήθηκαν για τις αιτήσεις ήταν πλαστά. Τα ονόματα των εταιριών και οι αριθμοί τηλεφώνου είναι ελαφρώς λανθασμένα. Οι αριθμοί επικοινωνίας ανάγονται όλοι σε τηλέφωνα ενοικίασης που είναι καταχωρημένα στο όνομα της αδελφής σας. Η στίβα των αποδεικτικών στοιχείων που ο Μάικλ τοποθέτησε στο γραφείο ήταν τόσο χοντρή όσο ένα λεξικό, καθώς ξεφύλιζα τα έγγραφα με τρεμάμενα χέρια, το πρόσωπο της Έμιλι αιωρούνταν στο μυαλό μου. Εκείνη τα είχε κάνει όλα αυτά. Τι τα έκανε όλα αυτά? Ο Μάικλ χτύπησε το τάμπλετ του και μου έδειξε μια οθόνη. Εμφάνιζε πολυάριθμα αρχεία αγορών από καταστήματα πολυτελών εμπορικών σημάτων. Πληρωμές για σπα, κοσμήματα, υπερπόντια ταξίδια, όλα χρεωμένα στο όνομά μου ή μάλλον από κάποιον που παρίστανε εμένα. Βρήκαμε επίσης ένα τέτοιο αρχείο, κάποιος που αγόρασε ένα σπίτι στο όνομά σας.
Πλήρωσαν $8.000 ως προκαταβολή, την επομένη του χριστουγεννιάτικου πάρτι. Η καρδιά μου πάγωσε. Μπορεί να λέτε ότι δεν θέλετε να πάτε στην αστυνομία επειδή είναι συγγενείς, αλλά πρόκειται ξεκάθαρα για οικονομική απάτη. Οι ζημιές ξεπερνούν τα $30.000 τα τελευταία 4 χρόνια, έκλεισα αργά τα μάτια μου και εξέπνευσα βαθιά. Η Έμιλι με μετέτρεψε σε τίποτα περισσότερο από ένα βολικό όνομα. Με τρεμάμενα χέρια, κράτησα την αναφορά, νιώθοντας αν να γέρνει ο κόσμος γύρω μου, κοιτάζοντας την έκθεση έρευνας, ρώτησα τον Μάικλ, γιατί η αδελφή μου να κάνει τα πάντα για να πάρει δάνεια με το όνομά μου. Γιατί δεν χρησιμοποίησε το δικό της. Εξήγησε ήρεμα, η Έμιλι έχει ιστορικό χρεοκοπίας, οπότε δύσκολα μπορεί να δανειστεί από χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Η πιστωτική της αναφορά είναι εντελώς κατεστραμμένη, το εισόδημά της είναι επίσης ασταθές, οπότε είναι πολύ πιθανό να μην μπορούσε να περάσει τον έλεγχο δανείων με το δικό της όνομα. Και το βασικότερο, πιθανότατα δεν σχεδίαζε ποτέ να τα αποπληρώσει, ίσως από την αρχή σκόπευε να μην πληρώσει. Αλλά το πρόσωπο που είναι νομικά υποχρεωμένο να αποπληρώσει είναι εκείνο του οποίου το όνομα αναγράφεται στη σύμβαση. Σε αυτή την περίπτωση, εσύ, Ρέιτσελ, ανεξάρτητα από το πόσα δάνεια δανείζεται ή από το πόσο χάνει τις πληρωμές, αυτός που θα χρεοκοπήσει είσαι εσύ. Η Έμιλι δεν θα νιώσει τίποτα. Πρόκειται για μια περίπτωση κλοπής ταυτότητας που αναφέρεται στο εγχειρίδιο, μουρμούρισα με κατεβασμένα τα μάτια. Η αδελφή μου χρησιμοποίησε την πίστοση και το όνομά μου για να συσσωρεύσει χρέη δεκάδων χιλιάδων ευρώ. Από εδώ και πέρα, θα πρέπει να αποδείξετε νομικά ότι είστε το θύμα. Θα πάρει χρόνο, αλλά θα είμαι στο πλευρό σου, γι' αυτό μην τα παρατάς. Τα λόγια του Μάικλ έφεραν μια μικρή αίσθηση ανακούφισης στην καρδιά μου. Στο παρελθόν, είχα βοηθήσει σε πράγματα όπως επισκευές στο σπίτι ή αντικατάσταση συσκευών. Όποτε μου το ζητούσαν, δεν μπορούσα να αρνηθώ. Έπειθα τον εαυτό μου, δεν είναι τόσα πολλά και έδινα τα χρήματα, αλλά μετά από αυτό. Αποφάσισα να μην τους ξαναδώσω ούτε ένα σεντ. Μάικλ, εγώ δεν τους δίνω άλλα χρήματα. Δεν μπορώ να αγνοήσω αυτό που συμβαίνει. Κούνησε το κεφάλι του ήσυχα. Αυτή είναι η σωστή απόφαση. Η ανεύθυνη υποστήριξη γεννάει μόνο έναν φαύλο κύκλο. Λίγες μέρες αργότερα, έφτασε ένα μήνυμα από τη μητέρα μου. Ο θερμοσύφωνας έσπασε. Το κόστος επισκευής είναι υψηλό και έχουμε πρόβλημα. Μια μικρή βοήθεια θα ήταν αρκετή. Ο παλιός μου εαυτός θα έστελνε τα χρήματα χωρίς κουβέντα. Αλλά όχι πια, κοίταξα το τηλέφωνό μου και πήρα μια βαθιά ανάσα. Στη συνέχεια απάντησα με μία μόνο πρόταση. Λυπάμαι. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω άλλο, αφού πάτησα αποστολή, ένας μικρός πόνος σχηματίστηκε στο στήθος μου. Αλλά μέσα σε αυτόν τον πόνο, υπήρχε μια οριστική αποφασιστικότητα. Από τότε, τα τηλεφωνήματα και τα μηνύματα από τους γονείς μου και την Έμιλι έρχονταν συχνά. Μερικές φορές εμφανίζονταν ακόμα και στο διαμέρισμά μου. Πρέπει να μιλήσουμε. Έχουμε πρόβλημα. Είσαι ο μόνος τον οποίο μπορούμε να βασιστούμε. Σαν να ήταν φυσικό να τους βοηθήσω. Αλλά δεν είχα πλέον σκοπό να επαναλάβω τα ίδια λάθη, όσο και αν πονούσε το στήθος μου, δεν θα έλεγα εντάξει. Το όριο που κρατούσα σταθερά ήταν η δική μου ζωή που επιτέλους είχα διεκδικήσει. Ρέιτσελ, πώς μπόρεσες? Είσαι καν οικογένεια. Η φωνή της μητέρας μου έτρεμε από θυμό και ο πατέρας μου πλησίασε με αυστηρή έκφραση. Εσείς είστε αυτοί που χρησιμοποίησαν τα χρήματά μου χωρίς να ρωτήσουν. Ενοχλείτε τους γείτονες, γι' αυτό πηγαίνετε σπίτι σας, είπα με αποφασιστικότητα. Μετά από μια στιγμή σιωπής, έφυγαν χωρίς άλλη λέξη. Ο ήχος του κλεισίματος της πόρτας αντίχησε έντονα στην καρδιά μου. Πάω στου Μάικλ. Θα μείνω εκεί για λίγο. Όταν του τηλεφώνησα, συμφώνησε αμέσως. Την επόμενη μέρα. Μάζεψα μόνο τα απαραίτητα και κατέφυγα στο σπίτι του. Ο Μάικλ άνοιξε την πόρτα και με καλωσόρισε με ένα χαμόγελο. Μπορείς να αισθάνεσαι ασφαλής εδώ. Δεν είμαι ο μόνος που είναι στο πλευρό σου. Ας το παλέψουμε μαζί, και έτσι,
Επέλεξα να κόψω τους δεσμούς με την οικογένειά μου και έκανα το πρώτο βήμα για να διεκδικήσω τη δική μου ζωή. Ο Μάικλ, με την ιδιότητά του ως δικηγόρος, άρχισε να ενεργεί ως επίσημος νομικός εκπρόσωπός μου, εξέτασε διεξοδικά κάθε μία από τις δόλιες δανειακές συμβάσεις, συγκέντρωσε στοιχεία που αποδείκνυαν ότι οι υπογραφές μου ήταν πλαστές και άρχισε διαπραγματεύσεις με τράπεζες και δανειστές, συγκέντρωσε τα απαραίτητα έγγραφα. Έκανε επαφές και κίνησε τόσο αστικές όσο και ποινικές νομικές διαδικασίες εναντίον της αδελφής και των γονέων μου. Τα αποδεικτικά στοιχεία και τα έγγραφα που συνέταξε ο Μάικλ ήταν συντριπτικά. Έγινε σαφές ότι όλες οι υπογραφές μου είχαν πλαστογραφηθεί και τα έγγραφα επαλήθευσης εισοδήματος ήταν κατασκευασμένα. Τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα δεν μπορούσαν πλέον να το αγνοήσουν. Η επίσημη ειδοποίηση που ανέφερε «Δεν έχετε καμία υποχρέωση να πληρώσετε» έφτασε λίγο πριν από την κατάσχεση. Ανταυτού, η αγωγή και η εντολή κατάσχεσης εστάλησαν στην Έμαλη. Οι προηγουμένως παραγνωρισμένες παραλήψεις και οι δόλιες δραστηριότητες επιδιώκονταν τώρα νομικά και η αδελφή μου είχε ξαφνικά γίνει η κατηγορούμενη. Με αυτόν τον ρυθμό, θα χάσει τα πάντα, το σπίτι, τα περιουσιακά στοιχεία, είπε ήρεμα ο Μάικλ. Αυτοί που διαπράττουν απάτες πρέπει να λογοδοτούν βάσει του νόμου. Είχα επιτέλους κάνει το πρώτο βήμα προς την ανάκτηση της ζωής μου, ένα χρόνο αργότερα, ένα πικρά κρύο χειμωνιάτικο πρωινό. Οι αστυνομικοί των διοκτικών αρχών συγκεντρώθηκαν στην μπροστινή πόρτα του σπιτιού της Έμιλι. Το κουδούνι χτύπησε. Η Έμιλι άνοιξε την πόρτα με ξυνισμένο βλέμμα και εκεί στεκόταν ένας υπάλληλος και ένας άντρας με κοστούμι. «Είμαστε εδώ για να προβούμε σε κατάσχεση περιουσίας». Η ψυχρή φωνή ακούστηκε και η Έμιλι, με το πρόσωπο της χλωμό, φώναξε «Κανείς δεν μου το είπε». «Γιατί εμφανίζεστε ξαφνικά?» Ο αξιωματικός απάντησε ήρεμα «Δεν είναι ξαφνικό». Προκαταρκτικές ειδοποιήσεις και προειδοποιήσεις σχετικά με την κατάσχεση έχουν ταχυδρομηθεί πολλές φορές. Μια τελική ειδοποίηση στάλθηκε μόλις πριν από μια εβδομάδα. «Δεν τα είδα ποτέ αυτά». Η μητέρα της ούριαξε ιστερικά και ο πατέρας της φώναξε πίσω «Τα πέταξες πάλι, έτσι δεν είναι». «Δεν είδα τίποτα». Η αλληλογραφία ήταν όλη για σένα. Μέσα στο χάος, ο Μάικλ πλησίασε την πόρτα με συγκροτημένα βήματα. «Με συγχωρείτε. Είμαι ο Μάικλ Τόμσον, δικηγόρος που εκπροσωπεί τη Ρέιτσελ Walker». «Δικηγόρος. Γιατί να φέρει δικηγόρος σε μια οικογενειακή υπόθεση?» Έκανε μια σύντομη παύση και μετά πρόσθεσε με ένα ευγενικό χαμόγελο, παρεμπιπτόντος, «Έχω και εγώ σχέση με τη Ρέιτσελ». «Τι?» Το πρόσωπο της Έμιλι άλλαξε αμέσως. Τα μάτια της μητέρας της διευρύνθηκαν. «Αποκλείεται. Ο φίλος της Ρέιτσελ είναι δικηγόρος. Δεν είπες ότι είναι ένας άφραγκος τύπος που δεν μπορεί να κάνει ούτε διακοπές για τα Χριστούγεννα?» Στεκόμενη δίπλα στο Μάικλ, κοίταξα ήσυχα την οικογένειά μου. «Συγγνώμη που το έκρυψα. Αλλά δεν σας χρωστάω πια την αλήθεια», ο αστυνομικός συνέχισε τα καθήκοντά του. «Οποιαδήποτε περαιτέρω παρέμβαση στην επιβολή του νόμου θα οδηγήσει σε αναγκαστική έξωση». Η Έμιλι προσπάθησε να προχωρήσει μπροστά με αναψοκοκκινισμένο πρόσωπο, αλλά ο πατέρας μας την έπιασε από το χέρι για να τη σταματήσει. «Σταμάτα, Έμιλι. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα τώρα», παρόλα αυτά, φώναξε με τρεμάμενη φωνή. «Αυτό είναι το σπίτι μας. Αυτό είναι πολύ σκληρό». Αλλά κανείς δεν απάντησε. Οι άντρες με τα κοστούμια μπήκαν σιωπηλά στο σπίτι, περνώντας από την κουζίνα, το σαλόνι, το γραφείο της Έμιλι και την ντουλάπα χωρίς δισταγμό. «Τι στο διάολο είναι αυτό?» «Πρόκειται για μια νομική διαδικασία. Έχουμε τα υπογεγραμμένα έγγραφα εδώ». Τα αυτοκόλλητα με τις κόκκινες φραγίδες είχαν επικολληθεί. Τα πολυτελή έπιπλα μεταφέρθηκαν έξω. Ακόμη και ο πολυέλαιος στο ταβάνι αποσυναρμολογούνταν από το πλήρωμα. Οι εργάτες συνέχισαν σιωπηλά, φορτώνοντας τα έπιπλα στο φορτηγό που ήταν σταθμευμένο στην αυλή. Το ρολόι του σαλονιού αφαιρέθηκε. Το πολύτιμο ντουλάπι αντίκα της μητέρας μου απομακρύνθηκε, εγώ απλώς παρακολουθούσα τα πάντα ήσυχα με ένα παράξενα ήρεμο, αποστασιοποιημένο βλέμμα. Εκείνη την ημέρα, όταν επέστρεψα, όλα είχαν ήδη αλλάξει. Ο Μάικλ βγήκε μπροστά ήρεμα. «Σας ευχαριστώ που δεν παρεμβαίνετε στην επιβολή του νόμου. Επίσης,
Ήρθα να παραδώσω αυτό. Έτεινε έναν φάκελο. Πολλαπλές καταγγελίες που απευθύνονται σε κάθε άτομο και ποινικές ειδοποιήσεις για απάτη και κλοπή ταυτότητας. Τι? Πρέπει να αστιεύεστε. Η Έμιλι άρχισε να φωνάζει, αλλά για άλλη μια φορά ο πατέρας μας τη σταμάτησε. Το χέρι του έτρεμε ήδη, δεν είπα τίποτα. Απλώς στάθηκα δίπλα στον Μάικλ, κοιτάζοντας ήσυχα τον φάκελο. Χρειάστηκαν αρκετά χρόνια, αλλά κατέθεσα ποινική μήνυση εναντίον της αδελφής μου Έμιλι και των γονιών μου, τα ενδελεχώς εξετασμένα αποδεικτικά στοιχεία. Οι πλαστές υπογραφές και οι δανειακές συμβάσεις ήταν τόσο κακόβουλα παραποιημένες που έχασαν εντελώς την εμπιστοσύνη των χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων, συνοδευόμενοι από τον Μάικλ. Πήγα στο αστυνομικό τμήμα με αντίγραφα των πλαστών συμβάσεων και εκθέσεις ανάλυσης γραφής. Υπέβαλα ποινική μήνυση για κλοπή ταυτότητας και απάτη. Καθώς υπέγραφα με τρεμάμενα χέρια, ένιωσα κάτι βαρύ να εγκαθίσταται βαθιά στο στήθος μου. Είχα πει στον εαυτό μου τόσες φορές. Επειδή είναι οικογένεια, ότι αυτό είχε ξεπεράσει κατά πολύ οτιδήποτε θα μπορούσε να συγχωρεθεί. Ήταν η ίδια μου η οικογένεια που διέλυε το μέλλον μου, την αξιοπιστία μου και τη ζωή μου. Ο Μάικλ με στήριξε σιωπηλά και σταθερά σε κάθε μου βήμα. Χωρίς αυτόν, δεν θα είχα καταφέρει να φτάσω ως εδώ. Η έρευνα ξεκίνησε γρήγορα και σύντομα διαβιβάστηκε στο γραφείο του εισαγγελέα. Οι Έμαλι και οι γονείς μου ανακρίθηκαν και, αντιμέτωποι με συντριπτικά στοιχεία, δεν μπορούσαν πλέον να αρνηθούν τις κατηγορίες και τους απαγγέλθηκαν επίσημα κατηγορίες. Στο δικαστήριο, η εικόνα της οικογένειας στην οποία κάποτε πίστευα άρχισε να καταρρέει. Η δίκη διεξήχθη με απόλυτη δικαιοσύνη. Οι γονείς μου παραδέχτηκαν την ενοχή τους και δήλωσαν ένοχοι. Το δικαστήριο τους καταδίκασε σε 5 χρόνια φυλάκιση για απάτη και κλοπή ταυτότητας. Δεν υπήρχε ποινή με αναστολή, αλλά θα μπορούσαν να αποφυλακιστούν υπό όρους μετά την έκτηση 3 ετών. Η Έμιλι, ως αρχηγός της συμμορίας, έλαβε ακόμη αυστηρότερη ποινή. Καταδικάστηκε σε 3ετή φυλάκιση για πλαστογραφία εγγράφων, απάτη εις βάρος χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων και παραποίηση ιδιωτικών εγγράφων. Της επιβλήθηκε επίσης να μου καταβάλει αποζημίωση. Τη στιγμή της ετυμηγορίας, το πρόσωπο της Έμαλι στράβωσε, ωστόσο φορούσε μια έκφραση που εξακολουθούσε να μοιάζει αποκομμένη από την πραγματικότητα. Εγώ, από την άλλη πλευρά, δεν είπα τίποτα. Συνειδητοποίησα σιωπηλά βαθιά μέσα μου ότι το μακρύ τούνελ της σιωπής είχε επιτέλους φτάσει στο τέλος του. Το δικαστήριο αποφάσισε ότι δεν είχα καμία νομική υποχρέωση να επιστρέψω τα δόλια δάνεια που είχαν ληφθεί στο όνομά μου. Ανταυτού, τα χρέη αυτά μεταφέρθηκαν στην Έμιλι και τους γονείς μου, αλλά η οικονομική τους κατάσταση είχε ήδη καταστραφεί και τα υπόλοιπα χρέη παρέμεναν απλήρωτα. Το κατασχεμένο σπίτι και τα υπάρχοντά τους βγήκαν σε πληστηριασμό ως αποζημίωση. Μέρος του χρέους ανακτήθηκε μέσω του πληστηριασμού. Αλλά δεν έφτασε ούτε κατά διάνοια να καλύψει το πλήρες ποσό. Έλαβα μερική αποζημίωση θύματος από την κυβέρνηση, αλλά δεν ήταν ούτε κατά διάνοια αρκετή για να θεραπεύσει τη συναισθηματική ζημία ή να αποκαταστήσει την πίστοσή μου. Παρόλα αυτά, χάρη στις προσπάθειες του Μάικλ ως δικηγόρου, η αθωότητα και η φήμη μου προστατεύθηκαν νομικά και σταθερά. Μετά την ετυμηγορία, η Έμιλι και οι γονείς μου άρχισαν να αντιμετωπίζουν σοβαρά τα συναισθηματικά τους προβλήματα, αναλαμβάνοντας παράλληλα τις νομικές τους ευθύνες. Υποβάλλονται σε γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία. Και προσπαθούν σκληρά να ξεπεράσουν τα χρόνια ενοχής και αυτοδικαιολόγησης. Δεν είναι εύκολο, αλλά συνεχίζουν να κάνουν μικρά βήματα για να αντιμετωπίσουν τα λάθη του παρελθόντος και να αλλάξουν. Όσον αφορά εμένα, έχω κόψει κάθε δεσμό μαζί τους. Όσο και αν αλλάξουν, δεν υπάρχει πλέον θέση για αυτούς στη ζωή μου. Ήταν μια ισχυρή απόφαση που πήρα για να προστατέψω τη βαθιά πληγωμένη καρδιά μου. Τώρα έχω τον Μάικλ στο πλευρό μου. Δεν είναι απλά ένας συνεργάτης. Με τις βαθιές νομικές του γνώσεις και την εμπειρία του, με στηρίζει και με προστατεύει. Τώρα είμαστε επίσημα αραβωνιασμένοι, ξεκινώντας ένα νέο μέλλον μαζί, ακόμη και μετά την ετυμηγορία, μερικές φορές φτάνουν γράμματα από τους γονείς μου και την Έμιλι. Περιέχουν λόγια προβληματισμού και συγγνώμης που δεν φαίνονται ανέντιμα. Αλλά εγώ δεν έχω ακόμα συνέλθει αρκετά ώστε να απαντήσω. Παρόλα αυτά, ξέρω βαθιά μέσα μου ότι δεν μπορώ να κόψω εντελώς τον δεσμό του αίματος. Αυτή τη στιγμή, το να τους συναντήσω ή να μιλήσω μαζί τους είναι ακόμα πολύ δύσκολο.
Αλλά κάποια μέρα, ίσως, θα μπορέσω να γράψω μια απάντηση. Αυτή η μέρα μοιάζει να πλησιάζει όλο και πιο πολύ. Οι πληγές του παρελθόντος δεν θα εξαφανιστούν ποτέ. Αλλά ακόμα και κουβαλώντας αυτές τις ουλές, διεκδικώ τη ζωή μου και κάνω σταθερά βήματα προς τα εμπρός. Όποιες δυσκολίες και αν έρθουν. Δεν είμαι πλέον μόνη μου, είμαι αποφασισμένη να περπατήσω μόνη μου και να βρω τη δική μου ευτυχία.